Διεύθυνση Διαβατηρίων τον Ιανουάριο του 2010 ανέλαβε στο πλαίσιο των αρμοδιοτήτων της την εκτύπωση των νέων δελτίων ταυτότητας των αστυνομικών. Καθημερινά παραλαμβάνονται αιτήματα που αποστέλλονται από περιφερειακές αστυνομικές υπηρεσίες. Τα αιτήματα που παραλαμβάνουμε, όσο και τα εκτυπωθέντα έγγραφα, διακινούνται μέσω ιδιωτικής εταιρείας ταχυμεταφοράς, η οποία παρέχει αυξημένα εχέγγυα ασφαλείας. Σε κάθε φάση παρακολουθείτε το κυβότιο, το οποίο είναι ειδικών προδιαγραφών, ασφαλισμένο με ειδικού τύπου λουκέτα κτλ., να μπορούμε σε κάθε κίνησή του να ξέρουμε που βρίσκεται. Τόσο τα δικαιολογητικά, όσο και η αίτηση του αστυνομικού εισάγονται στο αυτοματοποιημένο μηχανογραφικό σύστημα που είναι τελευταίας τεχνολογίας. Πραγματοποιείται αυτόματος έλεγχος της φωτογραφίας προκειμένου να διαπιστωθεί εάν πληρούνται οι απαραίτητες προϋποθέσεις. Στη συνέχεια, ακολουθεί η εκτύπωση του δελτίου ταυτότητας σε κάρτα τύπου πιστωτικής συγκεκριμένων διαστάσεων με την τεχνολογία εκτύπωσης της ιαπωνικής εταιρείας TOPPAN. Το δελτίο ταυτότητας που έχει εκτυπωθεί υποβάλλεται σε ποιοτικό έλεγχο για να διασφαλιστεί ότι η διαδικασία έχει ολοκληρωθεί επιτυχώς και το έγγραφο διαθέτει όλα τα υψηλά χαρακτηριστικά ασφαλείας που έχει καθιερώσει η Διεύθυνση Διαβατηρίων. Στις ταυτότητες του αστυνομικού προσωπικού τα μέτρα ασφαλείας είναι το έμβλημα της ελληνικής αστυνομίας και η λέξη «Police», οι οποίες είναι με μελάνι μεταβλητού χρωματισμού και το οποίο αλλάζει χρώμα ανάλογα με την οπτική γωνία που το παρατηρείς. Υπάρχουν οι ολογραφικές παραστάσεις, τρισδιάστατα κρυσταλλογράμματα, τα οποία δεν μπορούν να πλαστογραφηθούν και τα οποία αλλάζουν χρώμα, ιριδισμό, βάθος πεδίου ανάλογα με την οπτική γωνία που τα κοιτάς. Και επίσης σε δεύτερο επίπεδο είναι αόρατες παραστάσεις που είναι κρυμμένες και εμφανίζονται κάτω από υπεριώδες φως. Τα τρίτο επίπεδο φυσικά τα γνωρίζει μόνο η Διεύθυνση Διαβατηρίων. Μετά τον ποιοτικό έλεγχο, τα εκτυπωμένα δελτία ταυτότητας συσκευάζονται ξανά στα ειδικού τύπου κυβότια και διανέμονται μέσω ιδιωτικής εταιρείας ταχυμεταφοράς στις περιφερειακές αστυνομικές υπηρεσίες. Η υπηρεσία έχει δομηθεί κατά τέτοιο τρόπο και σύμφωνα με τα διεθνή πρότυπα, έτσι ώστε ο αστυνομικός που θα επιληφθεί στην αρχή να μην έχει δυνατότητα πρόσβασης σε συγκεκριμένες εργασίες και σε συγκεκριμένους χώρους στα μετέπειτα στάδια της παραγωγικής διαδικασίας, διασφαλίζοντας κατά αυτόν τον τρόπο την αξιοπιστία και την ασφάλεια του παραγόμενου εντύπου. Μέχρι το καλοκαίρι του 2010 αναμένεται να έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία εκτύπωσης 55.000 νέων δελτίων ταυτότητας, αστυνομικών, ειδικών φρουρών και συνοριοφυλάκων.